Συγχαρητήρια, μια πάρα πολύ μεγάλη νίκη για τους Ικάρους, αν και αγχωτική. Πριν μας κάνεις μια ανάλυση για το μάτς, νομίζω ότι η πιο σημαντική ερώτηση είναι τι τους είπες στα αποδυτήρια. Φανήκαμε πάρα πολύ αγχωμένοι μετά τις δύο συνεχόμενες ήττες που είχαμε. Και στα πρώτα 20 λεπτά δεν υπήρχε μια σφυγή, ούτε συνεπίδηση ούτε και στην άμυνα. Δεν τους είπα τίποτα, βασικά δεν τους φώναξα. Προσπάθησα να τους δώσω να καταλάβουν ότι έχει άλλα 20 λεπτά και ότι είμαστε καλύτεροι σαν ομάδα. Κάναμε μια αλλαγή στην άμυνά μας, προσαρμοσμένοι πάνω στον καλύτερο παίκτη της Κομοτηνής, τον Καρεμπέκη, τον οποίο τον κρατήσαμε στο τρίτο και τέταρτο δεκάλεπτο σε 0 πόντους. Τρέξαμε στην επίδεση, πήραμε τα rebound, κάναμε αυτή την ψυχή των Ικάρων και όχι μόνο κερδίσαμε και 5 πόντους στο τέλος. Θέλω να πιστεύω ότι το άγχος σε μια ομάδα η οποία ουσιαστικά 2 χρόνια πατάει μέσα στο παρκέ είναι κακός σύμβολος. Εμείς πρέπει να κοιτάξουμε μάτς και ό,τι μπορέσουμε στο τέλος να κρατήσουμε, να πάμε τέταρτη θέση, πέμπτη. Ήδη τώρα φαίνεται ότι έχουμε βεβαιωθεί στην τέταρτη θέση, που στην αρχή της χρονιάς για εμάς ήταν όνειρο. Δεν ήταν καν στους στόχους μας. Είμαστε 3 βαθμούς μπροστά από το Ζέφερ και 2 μπροστά από το Γκάς. Αυτή η θέση, όπως ξέρετε πολύ καλά, δεν είναι συμπαράζ. Ό,τι έχουμε να κερδίσουμε με αυτό το πράγμα θα το διεκδικήσουμε. Αυτό το μάτς ανήκει στο παρελθόν. Θέλω να δώσω ένα πολύ μεγάλο μπράβο στους παίκτες μου που γύρισαν το παιχνίδι, τους φιλάθλους που μας στήριξαν. Στις 2 τελευταίες ήττες και στο πρώτο ημίχρονο του σημερινού αγώνα, πού πιστεύεις είναι το σφάλμα, είναι ψυχικό, είναι πνευματικό κυρίως? Θα σου πω, Κώστα, το παιχνίδι Real Madrid-Barcelona. Πρώτο δεκάλεπτο, 22-4. Το μπάσκετ γι' αυτό είναι ένα φύλλο άθλημα. Μέχρι να τραγουδήσει η κοντρή που λένε, αν δεν χτυπήσει κόρνα, δεν ξέρεις το αποτέλεσμα. Συμβαίνουν και σε μεγάλους παίκτες και σε μεγάλες κατηγορίες στην Ευρωλίγα, σίγουρα συμβαίνουν και στην γάμα εθνική. Θέλω όμως να τονίσω ότι ο Γάσκο μου την Εσπέρις έπαιζε β' εθνική και είναι μια αξιόλογη ομάδα, η οποία έχει πάρα πολύ μεγάλες εμπειρίες. Μπορεί να είναι μεγάλη σε ηλικία, αλλά έχει παίκτες αξιόλογους. Έχει το δικό μας το Σεραίο, τον Καρεμπέκη, ο οποίος στο πρώτο ημίχρονο έπαιζε σχεδόν μόνος του. Νομίζω ότι αυτά συμβαίνουν, γι' αυτό και είναι αμφίβολο.